Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είμαι η Μαρία Κρυβού και παρακολουθείτε την ενότητα Path to Zero του Business Monitor. Κοντά μας στο σημερινό επεισόδιο έχουμε τον κύριο Νικήτα Κωνσταντέλο. Είναι ο πρόεδρος και διευθυνός σύμβουλος της ICAP CRIF. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα Μαρία. Και φυσικά είστε εδώ διότι πρόσφατα διοργανώσατε το πρώτο ESG Summit με τίτλο Building Sustainable Ecosystems. Οπότε ξεκινάω ευθύς αμέσως με το ποια ήταν τα βασικά συμπεράσματα του συνεδρίου. Η αλήθεια είναι ότι και εμείς εκπλαγήκαμε από την επιτυχία που είχε το συνέδριο. Ήταν περίπου 300 ανώτατα στελέχη από την Ελλάδα. Και εμείς ο στόχος μας είναι αυτό να το καθιερώσουμε και να το έχουμε κάθε χρόνο σαν event, το οποίο θα γίνεται και στην Ελλάδα αλλά και στις 3 χώρες που έχουμε υπευθυνότητα, όπως είναι η Ρουμανία, η Βουλγαρία και η Κύπρος. Τα συμπεράσματα είναι ότι ο κόσμος και οι εταιρείες διψούν να κάνουν πράγματα, αναγνωρίζουν ότι δεν έχουν κάνει αρκετά όσο θα πρέπει και ήταν σημαντικό πόσο πολλοί εταιρείες που είχαμε φέρει, που είχαν δείξει ότι είχαν κάνει πράγματα στο κομμάτι του ESG, πόσο πολύ ήταν ευπρόσδεκτο από το κοινό. Υπήρξε κάτι που σας έκανε έτσι ιδιαίτερη εντύπωση, είτε θετική είτε αρνητική από αυτά που έχουν γίνει μέχρι στιγμής? Ναι, θα έλεγα ότι μου έκανε εντύπωση ότι αρκετές εταιρείες δεν είναι ενημερωμένες, ενώ είναι μια βασική υποχρέωση των εταιρειών. Δεν είναι ενημερωμένες και συνεπώς βγάλανε από αυτό το συνέδριο ότι έχουν την ανάγκη να μπουν και να κάνουν πράγματα και είδανε best practices από άλλες εταιρείες. Και αυτό ήταν κάτι που νομίζω ήταν μια πολύ θετική διάσταση του συνεδρίου. Ποιος θεωρείται ότι είναι υπεύθυνος για την ενημέρωσή τους? Γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό που επισημαίνεται. Κοιτάξτε, οι εταιρείες πρέπει να ενσωματώσουν ESG αρχές στη στρατηγική τους. Και προφανώς η διοίκηση είναι υπεύθυνη σε αυτό το κομμάτι. Από εκεί πέρα υπάρχουν υπεύθυνοι διευθυντές για την εταιρική κοινωνική ευθύνη και διάφορα άλλους τίτλους, οι οποίοι είναι υποχρεωμένοι να έχουν όλη αυτή την ενημέρωση κτλ. Αλλά εμείς εκεί έχουμε δει ένα κενό. Γι' αυτό κάνουμε και το συνέδριο, που είναι μία από τις δράσεις που έχουμε σε αυτά που προσφέρουμε στις εταιρείες. Και επίσης, παραδείγματος χάρη, έχουμε και εκπαίδευση που εκπαιδεύουμε τους ανθρώπους που είναι στην ευρύτερη περιοχή του ESG για να γίνουν certified ESG professionals. Σίγουρα κάποιος καταλαβαίνει ότι στα πλεονεκτήματα του να εντάξει το ESG στη στρατηγική του είναι η πράσινη χρηματοδότηση από τις τράπεζες, είναι η καλή εικόνα που βγάζει το brand προς την αγορά. Ωστόσο όμως φαντάζομαι ότι υπάρχουν και άλλα πλεονεκτήματα που του δίνουν ένα προβάδισμα έναντι του ανταγωνισμού. Ποια θα ήταν αυτά? Βεβαίως. Θα έλεγα ότι στη σύγχρονη εποχή όλες οι ομάδες ενδιαφέρονται σε μια εταιρεία, όλοι οι stakeholders μιας εταιρείας ενδιαφέρονται και δίνουν βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι. Από τους επενδυτές, αυτοί που βάζουν χρήματα, είτε είναι private equity funds ή μέτοχοι. Αυτοί επειδή βλέπουν το μέλλον να είναι sustainable και να μπορέσουν όχι μόνο να βγάλουν κέρδη τώρα, αλλά και στο μέλλον, θέλουν και πιέζουν τις εταιρείες που διοικούν, που ελέγχουν μάλλον, να είναι σε αυτήν την κατεύθυνση. Από τις τράπεζες, όπως είπες, οι οποίοι θέλουν να δώσουν πράσινη χρηματοδότηση και έχουν ειδικά κονδύλια για αυτό το κομμάτι. Είναι προαπαιτούμενο. Αλλά επίσης είναι και οι ίδιοι εργαζόμενοι, οι οποίοι αισθάνονται περήφανοι όταν δουλεύουν για μια εταιρεία που είναι πράσινη, που διοικείται σωστά, που ενδιαφέρει για την κοινωνία. Άρα εδώ έρχεται και κουμπώνει το κομμάτι της ηθικής επιχειρηματικότητας. Βεβαίως. Κοιτάξτε, το πιστεύουμε ακράδαντα ότι πρώτα απ' όλα και πρωτίστως, πέρα από τις υποχρεώσεις που έχουν οι εταιρείες από θεσμικούς ρόλους, πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι είναι απαραίτητο αυτό. Δηλαδή, μια εταιρεία που θέλει να δείξει ότι είναι μια υπεύθυνη εταιρεία, που διοικείται σωστά, που ενδιαφέρει για το περιβάλλον, που ενδιαφέρει για την κοινωνία, πρέπει να κάνει αυτές τις δράσεις. Άρα, εκεί είναι ηθική υποχρέωση. Είναι καθήκον της εταιρείας αυτό. Εκτός από το συνέδριο, παρατήρησα ότι η ICAP CRIF εκπώνησε και μια σχετική έρευνα πάνω στο κομμάτι της βιωσιμότητας και μου έκανε εντύπωση το εξής, ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις αναγνωρίζουν τη σημαντικότητα της βιώσιμης ανάπτυξης, αξιολογώντας τη με σκορ 8,4 στα 10. Στην θεωρία σίγουρα αυτό ακούγεται πολύ καλό. Στην πράξη τι γίνεται? Πολύ σωστό αυτό που διαπιστώνεις. Και να πω και κάτι ακόμα σε ένα μέτρηξα από την έρευνα. 8,4 στα 10 που είναι ψηλό, η ανάγκη υπάρχει και πρέπει, αλλά οι ίδιες εταιρείες που βαθμολογήσαν αυτό λένε ότι εμείς είμαστε 4,5 στα 10. Μεγάλη απόκληση. Μεγάλη απόκληση. Άρα βλέπουν ότι υπάρχει πολλής δρόμος μπροστά που πρέπει να κάνουν. Έτσι. Άρα θέλουν όλο και πιο πολλές εταιρείες, όλο και πιο πολλές εταιρείες
συνειδητοποιούν και θέλουν να το εντάξουν στη στρατηγική τους, αλλά ακόμα είναι πίσω. Πρέπει να γίνουν πολλά βήματα ακόμα σε αυτό το κομμάτι. Πάντως, προς το παρόν, αυτό ήταν μια υποχρέωση μόνο των πολύ μεγάλων οργανισμών, δηλαδή το να καταρτούν ESG reports. Από το 2026 όμως, αυτή η υποχρεωτικότητα πηγαίνει σε όλες τις επιχειρήσεις, ανεξαρτήτως μεγέθους και κλάδους στον οποίο δραστηριοποιούνται. Εδώ τι αλλάζει και γιατί κάποιος πρέπει να ξεκινήσει από τώρα να προετοιμάζεται? Δηλαδή, μπορεί να έχουμε αυτό τον αέρα του 2026, ένα χρόνο μπροστά μας, όμως νομίζω ότι είναι πολύ σύντομο το χρονικό διάστημα. Να κάνω μια τοποθέτηση πιο ολοκληρωμένη. Είναι πολύπλοκο το σύστημα το νομοθετικό και αυτό που είναι υποχρεωμένο να κάνουμε. Υπάρχουν κάποια πράγματα που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν κάποια άλλα που είναι στην εθνική νομοθεσία. Αλλά όπως είπες, με το CSRD, που είναι μια διρεκτίβα από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που βγήκε από το 24 αυτή η διρεκτίβα, υποχρέωνε πολλές εταιρείες μεγάλου μεγέθους από το 25 να κάνουν τα reports και επίσης από το 26. Αυτό δημιούργησε μια μεγάλη, αν θέλεις, αναστάτωση σε πολλές εταιρείες που δεν είναι έτοιμες ακόμα να κάνουν πράγματα, γιατί δεν είναι κάνει το report μόνο. Πρώτα πρέπει να κάνεις και μετά το αποτυπώσεις. Ναι, και μετά το αποτυπώσεις. Οπότε το ότι οι εταιρείες πιέσανε και διάφορα λόμπις και το Φεβρουάριο του 2025 βγήκε μια άλλη διρεκτίβα, το Omnibus. Άρα δίνεται μια παράταση, πρακτικά. Το οποίο στην ουσία μεταθέτει λίγο τις ημερομηνίες και βάζει λιγότερες εταιρείες στην αρχή υποχρέωση. Και πάλι όμως πρέπει να ξεκινήσουμε νωρίτερα. Ναι, και κοίταξε τι γίνεται. Οι μεγάλες εταιρείες δεν είναι μόνο να κάνουν το report για αυτούς ότι είναι εντάξει, κάνουν τα πράγματα, αλλά πρέπει να κάνουν και το report για την εφοδιαστική τους αλυσίδα. Δηλαδή, τις εταιρείες που συνεργάζεται πρέπει να συνεργάζεται με εταιρείες που έχουν αυτά. Άρα, αυτό παρασύρει και τις άλλες εταιρείες που πρέπει να ετοιμαστούν. Τις μικρομεσαίες. Γιατί οι μικρομεσαίες είναι οι πελάτες των μεγάλων. Άρα λοιπόν, σε αυτό που είπαμε πριν, πράσινη χρηματοδότηση, καλύτερη εταιρική φήμη, έρχεται να κουμπώσει και το κομμάτι των συνεργειών. Δεν πρέπει να το αφήνουμε έξω από την εξίσωση. Δηλαδή, αν εγώ έχω έναν συνεργάτη ο οποίος πληρεί αυτές τις προϋποθέσεις, προφανώς θα θέλει αντίστοιχα οι εταιρείες με τις οποίες συνεργάζεται να είναι του ίδιου επίπεδου. Σωστά. Ξεκινάμε με τη λογική ότι μια εταιρεία δεν είναι μόνο ότι είναι υποχρεωμένη, αλλά υιοθετεί αυτά τα κριτήρια και αυτές τις αξίες. Πρέπει να μπουν στο DNA της. Μπράβο, στο DNA μπαίνουν. Για να μπουν στο DNA πρέπει να πει: παιδιά, εγώ είμαι σοβαρό σε αυτό το πράγμα που κάνω και θέλω όλοι που συνεργάζονται μαζί μου, οι προμηθευτές μου και αυτοί, να είναι το ίδιο. Και υποχρεώνει και αυτούς να μπουν σε αυτή τη διαδικασία για να είναι συνεργάτες τους. Αυτό είναι η εφοδιαστική αλυσίδα που συμπληρώνει και το κάνει πολύ μεγάλο. Αλλά μπορεί το Omnibus, η οδηγία, να δίνει λίγο ελάφρυνση ή να μεταθέτει λίγο κάποιες ημερομηνίες, αλλά εάν, όπως είπες προηγουμένως, πρέπει να μπει στο DNA των εταιριών, ακόμα και των μικρομεσαίων, ότι πρέπει να κάνουν πράγματα proactively για να έχουν μπροστά τους και να κερδίσουν από αυτό το πράγμα, γιατί πρέπει να πιστέψουν ότι είναι ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, γιατί ακόμα και όλοι οι πελάτες, είτε είναι τελικοί καταναλωτές ή είναι εταιρείες, πιέζουν και θέλουν να συνεργαστούν με εταιρείες που είναι πράσινες, με εταιρείες που έχουν καλό governance, διοικούνται σωστά, έχουν όλα τα κριτήρια για το προσωπικό τους, όλα αυτά τα πράγματα που γίνεται για τις ίσες ευκαιρίες, για τις γυναίκες και όλο αυτό το κομμάτι. Όλοι πιέζουν σε αυτές τις εταιρείες να συνεργαστούν με αυτές τις εταιρείες ή ακόμα και να αγοράσουν προϊόντα από αυτές τις εταιρείες. Συνεπώς, πρέπει αυτό να το χωνέψουν οι εταιρείες ότι είναι συγκριτικό τους πλεονέκτημα. Σίγουρα, γιατί οι καταναλωτές πια είναι αμήλικτοι. Αν δουν δηλαδή ότι ένα brand δεν πληρεί συγκεκριμένες προϋποθέσεις, δεν διστάζουν, ενώ το ψήφιζαν για πολλά χρόνια, να επιλέξουν κάποιο άλλο προϊόν. Ειδικά η νέα γενιά. Και είπα και προηγούμενα, και είναι σημαντικό αυτό, είναι συγκριτικό πλεονέκτημα για τις εταιρείες για να προσελκύσουν κόσμο. Πιστέψτε με. Ως εργοδότες επιλογής. Ως εργοδότες επιλογής. Πλέον πάρα πολλοί υποψήφοι βάζουν μπροστά όταν βλέπουν μια εταιρεία, δεν είναι τι μισθό θα πάρω ή τι περιβάλλον είναι, αν αυτή η εταιρεία είναι ESG compliance και ESG λογικής. Αν μπορούσαμε κάπως να σχηματοποιήσουμε αυτή τη στιγμή τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι επιχειρήσεις και δυσκολεύονται να εναρμονιστούν με τους κανόνες του ESG, ποιες είναι αυτές? Όσο αφορά το reporting, επειδή έχει κάποια, ας πούμε, πρέπει να συμπληρώσει ένα ερωτηματολόγιο, να πεις τι έχεις κάνει, να δείξεις, να αποδείξεις, κάπου αυτό δυσκολεύει τις εταιρείες σαν ότι απαιτεί κάποιο πολύ χρόνο. Και ενδεχομένως ότι μπορεί να θέλει και προσωπικό που να είναι εξειδικευμένο πάνω σε αυτό το κομμάτι. Από εκεί πέρα θέλω να τονίσω κάτι. Εμείς σαν στόχο θέλουμε να αναπτύξουμε ένα ESG οικοσύστημα.
Ένα ESG οικοσύστημα που να μπουν πολλές εταιρείες μέσα και αυτό να έχει μεγάλο όφελος για τις εταιρείες που μπαίνουν μέσα. Αυτό το οικοσύστημα εμείς το κάνουμε μέσα από μια πλατφόρμα που τη λέμε Synergy. Αυτή η πλατφόρμα μπαίνουν εταιρείες, συμπληρώνουν ένα ερωματολόγιο, παίρνουν πίσω μια έκθεση, ένα rating, πόσο καλά είναι αυτή τη στιγμή σε κομμάτια ESG και επίσης παίρνουν ένα business plan που μπορεί να κάνεις πώς πρέπει το action plan για να βελτιωθείς. Αυτό είναι παγκόσμιο δίκτυο της CRIF, το έχει για όλο τον κόσμο. Είναι πάρα πολύ μεγάλο. 500.000 εταιρείες είναι μέσα. Συνεπώς, θέλουμε να χτίσουμε όλο αυτό το οικοσύστημα γύρω από το Synergy. Ήδη εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε στην Ελλάδα 400 εταιρείες που είναι συνεργάτες μας σε αυτό το κομμάτι του Synergy, οι οποίοι, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, έχουν προσκαλέσει 60.000 εταιρείες ήδη, γιατί είναι το supply chain που έχουν, να μπουν μέσα. Έχουμε αξιολογήσει 2.000 εταιρείες οι οποίοι έχουν πάρει rating, πόσο καλά είναι στο κομμάτι σήμερα. Ποιοι κλάδοι τα πάνε καλύτερα? Είναι ανεξάρτητο των κλάδων. Είναι μέσα στους κλάδους, είναι οι εταιρείες που ξεχωρίζουν και ξέρετε, και στο συνέδριο είχαμε φέρει για παράδειγμα εταιρείες που δεν είναι υποχρεωμένες να το κάνουν, αλλά ερχόταν ο CEO και έλεγε: εγώ πιστεύω αυτό, πιστεύω να με βοηθήσει και το κάνω από μόνος μου. Οικειοθελώς. Δεν περιμένω να μου το πούνε πότε θα είμαι έτοιμος. Για να είμαι έτοιμος όταν θα έρθει η ώρα. Κλείνοντας, γιατί θα ήθελα και ένα σχόλιο γενικότερα για την οικονομία. Η ICAP CRIF πώς έχει ενσωματώσει τις αρχές του ESG? Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, όλα αυτά που κάνουμε. Εσείς τι κάνετε? Έτσι, ακριβώς. Εμείς το κάνουμε όλο αυτό με χαρά. Έχουμε μια μεγάλη γκάμα για τους πελάτες μας. Πολύ μεγάλη γκάμα υπηρεσιών. Αλλά το κάνουμε πολύ χαρά και με, ας πούμε, συνείδηση, γιατί το πιστεύουμε ήδη. Για τη δικιά μας την εταιρεία έχουμε ειδικό πρόγραμμα που έχουμε κάνει και έχουμε αναπτύξει. Για παράδειγμα, και εμείς έχουμε μπει στο Synergy στην πλατφόρμα. Έχουμε αξιολογηθεί με B, το οποίο είναι σε καλό επίπεδο σε αυτό το κομμάτι και έχουν κάνει ειδικό πλάνο που το κάνουμε για να βελτιωθούμε ακόμη πιο πολύ. Επίσης, η CRIF, που είναι μια παγκόσμια εταιρεία σε 35 χώρες, εκεί υπάρχει ένα πρόγραμμα κεντρικό που είναι σε Sustainability Strategy και εμείς έχουμε ambassadors εκεί πέρα από τις 4 χώρες που είμαστε, από την Ελλάδα, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία και την Κύπρο, που είναι οι πρεσβευτές μας που συμμετέχουν στη στρατηγική του ομίλου για να είναι πιο ESG compliant. Απόψε σας έχουμε κοντά μας με αφορμή τα όσα κάνετε πάνω στο κομμάτι του ESG. Ωστόσο, όμως, η ICAP CRIF κάνει πολλά περισσότερα. Από τα δεδομένα που συλλέγετε, έχετε την ακτινογραφία, αν μπορώ να πω, των ελληνικών επιχειρήσεων, της ελληνικής οικονομίας. Με όλες αυτές τις γεωπολιτικές εξελίξεις και τις εξελίξεις σε οικονομικό επίπεδο, πώς βλέπετε να κινούνται τα πράγματα στην Ελλάδα για το επιχειρήν? Τα τελευταία χρόνια όλοι ξέρουμε ότι υπάρχει μια ρευστότητα διεθνώς σε πολλά πράγματα και γεωπολιτικά, όπως ανέφερες. Η αίσθησή μου είναι ότι αυτά δεν τελειώνουν. Μία είναι το ένα, μία είναι το άλλο, μεθαύριο θα είναι κάτι άλλο. Άρα συνεχώς θα υπάρχει ένα μετάβλητο περιβάλλον. Από την άλλη, η Ελλάδα είναι καλά τοποθετημένη αυτή τη στιγμή. Μετά την κρίση και που πήγαμε πάρα πολύ κάτω, τώρα έχει μία. Το φαινόμενο του ελαττηρίου. Ακριβώς. Και έχει τώρα και μία, ας πούμε, έτσι, καλή προοπτική. Όπως ξέρουμε όλοι, είναι λίγο καλύτερα η ανάπτυξή μας από ότι είναι στην Ευρώπη, είναι πιο πολλά πράγματα, έχει πέσει η ενέργεια κάτω από το 10%, ενώ ότι έχει φτάσει στο 25% και πολλά Το πολλά. feedback που παίρνετε από τις ελληνικές επιχειρήσεις, γιατί μιλάτε με τις διοικήσεις, είναι αισιόδοξοι για τα επόμενα χρόνια? Σε γενικές γραμμές είναι αισιόδοξοι, πάντα είναι προβληματισμένοι, γιατί το περιβάλλον στην Ελλάδα είναι δύσκολο πάντα, σύνθετο με πολιτικές διαστάσεις και όλο αυτό το κομμάτι που υπάρχει. Αλλά γενικά τα στελέχη και οι διευθύνσεις σύμβουλοι είναι αισιόδοξοι, αλλά θέλει πολλή δουλειά. Δεν θέλει να εφησυχάζεσαι. Αλλά υπάρχουν καλές προοπτικές. Όπως θα έλεγα, υπάρχουν και προοπτικές καλές για τους νέους εργαζόμενους πλέον. Άρα τους βλέπετε να συνεχίσουν να επενδύουν στην ελληνική αγορά και να κάνουν έργα. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Ακριβώς. Παίρνουμε κάποιες και ξένες επενδύσεις είναι απαραίτητες και έχουμε κάποια καλά σημάδια. Όχι δραματικά ωραία κτλ., αλλά καλά σημάδια. Και οι ελληνικές επιχειρήσεις ακολουθούν. Πιστεύω ότι ακολουθούν. Κύριε Κωνσταντέλο, να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ να ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά επίσης.